Αυτή είναι η κριτική λύρα. Η κριτική λύρα αποτελείται από τα εξής μέρη. Το καπάκι, το πάνω μέρος, το σκάφος, το κάτω μέρος, το χορδοδέτη, τον κάτω καβαλάρι, τον πάνω καβαλάρι, τις χορδές και τα στριφτάρια με τα οποία χουρδίζουμε τη λύρα. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι να έχετε προμηθευτεί ένα ηλεκτρονικό χουρδιστήριο από τα ανάλογα καταστήματα, με τα οποία πολύ εύκολα μπορούμε να χουρδίσουμε τη λύρα. Η λύρα αποτελείται συνήθως από 3 χορδές. Οι χορδές αυτές είναι οι εξής. Η χοντρή είναι η σολ, η μεσαία είναι η ρε και η λεπτή είναι η λα. Για να παίξουμε με την κριτική λύρα πρέπει τα νύχια μας να αγγίζουν τη χορδή και να χτυπάνε το τάστο. Δεν είναι σαν τα υπόλοιπα έχορδα ή σαν την ποντιακή λύρα που πατάμε τη χορδή. Το νύχι, ακουμπώντας τη χορδή και πατώντας το δάχτυλο πάνω στο τάστο, δίνει τον ήχο της λύρας. Για να παίξουμε με τη λύρα χρειαζόμαστε το δοξάρι. Το δοξάρι, για να το πιάσουμε, το τοποθετούμε πάνω στην παλάμη μας, βάζοντας τον αντίχειρά μας πάνω στο ξύλο, περνώντας το μικρό δαχτυλάκι από κάτω από τις τρίχες, τον παράμεσο ανάμεσα σε τρίχες και ξύλο και με τα άλλα 2 δάχτυλα κρατάμε αντίσταση. Για να παίξουμε δεν χρειάζεται ούτε να είμαστε πολύ σφιχτά, ούτε να το έχουμε πολύ χαλαρά. Καλό είναι το μεσαίο δάχτυλο να αγγίζει πάνω στο ξύλο με κάποια αντίσταση και ο δείκτης να είναι ελεύθερος. Για να παίξουμε πάνω στις χορδές δεν βάζουμε ούτε πολύ δύναμη, αλλά ούτε και πολύ χαλαρά. Το καλύτερο ύψος για να παίξουμε σε κάποια λύρα είναι αυτό εδώ. Δεν πρέπει να παίξουμε ούτε κάτω γιατί δεν θα βγει ήχος, ούτε πολύ ψηλά. Εδώ είναι το κατάλληλο ύψος. Αγγίζουμε λοιπόν απαλά τις χορδές μαζί με το δοξάρι και παίζουμε τραβώντας δοξαριές, είτε προς τα εδώ είτε προς τα εκεί. Επίσης, καλό είναι το χέρι μας να μην απέχει πολύ από τον κορμό μας, αλλά να είναι όσο το δυνατόν γίνεται πιο κοντά. Ο καρπός καλό είναι να είναι ελεύθερος και όχι πολύ σφιχτός. Πάμε να δούμε τις νότες. Οι νότες έχουν ως εξής. Όπως είπαμε, η δεξιά χορδή είναι η σολ. Πρώτη νότα είναι η λα. Μετά σι. Ντο. Μεσαία χορδή η ρε. Πρώτη νότα η μη. Δεύτερη η φα. Τρίτη η σολ. Και μετά αριστερή χορδή είναι η λα. Πρώτη νότα η σι. Μετά η ντο. Η ρε. Και η μη. Σε κάθε νότα υπάρχει και η δίεση και η ύφεση. Η ύφεση λέμε όταν παίζουμε λίγο πιο πάνω από την κανονική νότα. Και δίεση λίγο πιο κάτω από τη φυσική νότα. Από το φυσικό ή από το κανονικό, όπως θέλουμε. Παραδείγματος χάρη, η μη. Η μη είναι αυτή. Μη ύφεση είναι αυτή, λίγο πιο πάνω. Στο μέσο της απόστασης από ρε και μη. Αυτό το λέμε μη ύφεση. Άλλο παράδειγμα. Φα φυσικό. Φα δίεση. Ενδιάμεση απόσταση από σολ και φα. Υπάρχει σολ δίεση. Ενδιάμεση απόσταση από σολ και λα. Είναι η σολ δίεση αυτό. Ομοίως και στη λα, σι φυσικό, σι ύφεση. Ντο φυσικό, ντο δίεση. Αυτές είναι οι βασικές νότες της κριτικής λύρας. Μια πολύ καλή άσκηση για αρχάριους για να βελτιώσουν και τον τρόπο που κρατάνε το δοξάρι αλλά και πως πατάνε τις νότες είναι η εξής. Καλό είναι να επαναλαμβάνουμε 4 φορές την κάθε νότα, όπως θα δούμε τώρα. Λα, λα, σι, ντο, ρε, μη, φα, σολ.
μια καλή άσκηση για αρχάριους. Μια ακόμη καλή άσκηση είναι η εξής. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Και ξανά από την αρχή. Αυτό πολλές φορές μέχρι να μας γίνει συνήθεια.